Η διαμόρφωση επαναστατικής στρατηγικής από κάθε κομμουνιστικό κόμμα στη χώρα του, αλλά και η προσπάθεια αυτή να αγκαλιάσει το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα, είναι βασική προϋπόθεση για πραγματικά νικηφόρα πορεία. Η αξιοποίηση της τεράστιας πείρας των Μπολσεβίκων με επικεφαλής τον Λένιν σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει να αποτελεί και το φάρο οδηγό, φωτεινό φάρο, εμπλουτισμένη φυσικά με την πείρα όλων των σοσιαλιστικών επαναστάσεων, με την πείρα κάθε επαναστατικού κινήματος στη χώρα του. Μας έχει προβληματίσει βέβαια γιατί δεν αφομοιώθηκε και δεν κυριάρχησε αυτή η πείρα στη συνέχεια, μετά το 1917, αλλά επικράτησαν και υιοθετήθηκαν άλλα λαθεμένα κριτήρια προσδιορισμού του χαρακτήρα της Επανάστασης. Το καθήκον κάθε κομμουνιστικού κόμματος, επειδή σήμερα βρισκόμαστε σε αυτή τη φάση ενός συνολικού πισωγυρίσματος, μεγάλου αρνητικού συσχετισμού δυνάμεων διεθνώς και σε κάθε περιοχή ξεχωριστά, πρέπει να είναι η ένταση της προετοιμασίας της εργατικής τάξης κάθε χώρας, σε καθημερινή βάση, με σκληρή ιδεολογική πολιτική δουλειά, με δράση για τις στιγμές της επαναστατικής έξαρσης που μέλλονται να έρθουν. Γιατί η εποχή μας εξακολουθεί να είναι εποχή περάσματος από τον καπιταλισμό στο σοσιαλισμό. Η εποχή της ανατροπής του καπιταλισμού άνοιξε τον Οκτώβρη του 2017, εκεί ο δρόμος χαράχτηκε, ξεκίνησε η εποχή των σοσιαλιστικών επαναστάσεων. Γι' αυτό ηχούν στα αυτιά μας επίκαιρα τα λόγια του Λένιν ότι η αρχή έγινε, αλλά σε ποια χώρα, οι προλετάριοι ποιας χώρας θα τον τελειώσουν, δεν είναι αυτό το κύριο ζήτημα. Γι' αυτό και δεν τα διπλώνουμε, γι' αυτό και δεν υποχωρούμε. Γι' αυτό είναι βαθιά πεποίθησή μας ότι αυτό το έργο πρέπει να το τελειώσουμε. Συντρόφισσες και σύντροφοι, τα 100 χρόνια από το θάνατο του Λένιν βρίσκουν το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα βαθιά διασπασμένο, με τεράστιες δυσκολίες, να στέκεται ακόμα αμήχανο, βλέποντας το σύνολο, παρά επιμέρους θετικά βήματα που γίνονται σε διάφορες ξεχωριστές χώρες, με την αναμφισβήτητη προσπάθεια πολλών πρωτοπόρων ηγεσιών, στελεχών, ολόκληρων οργανώσεων, σε διάφορες χώρες του σύγχρονου κόσμου. Όμως, το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα στον 21ο αιώνα πρέπει να απαλλαγεί από παθογένειες του προηγούμενου αιώνα και οπωσδήποτε πρέπει να βασιστεί σε ορισμένες ακλόνητες βασικές παραδοχές, οι οποίες, κατά την άποψή μας, είναι οι εξής. Πρώτο, καθοδηγητική θεωρία μας είναι ο μαρξισμός-λενινισμός, ο προλεταριακός διεθνισμός, και αυτήν να αναπτύσσουμε και εξελίσσουμε συνεχώς και αδιάκοπα με βάση τα νέα δεδομένα. Αναντικατάστατος είναι ο ρόλος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ο σοσιαλισμός είναι επίκαιρος και αναγκαίος όσο ποτέ. Η αναγκαιότητα και επικαιρότητα του σοσιαλισμού, ο χαρακτήρας της επανάστασης της εποχής μας, ο σοσιαλιστικής, δεν εξαρτάται από τον εκάστοτε κάθε φορά συσχετισμό δυνάμεων. Δεύτερο, η αστική τάξη έχει χάσει ακόμα πριν την Επανάσταση του 1917 τον προωθητικό της ρόλο, είναι στην εποχή της συνολικής αντίδρασης, στην εποχή του μονοπωλιακού καπιταλισμού, δηλαδή του ιμπεριαλισμού. Ο καπιταλισμός στο τελευταίο του στάδιο είναι ο καπιταλισμός που σαπίζει. Όπως έδειξε άλλωστε και η πείρα του Οκτώβρη, δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια, δεν υπάρχουν πλέον κανένα περιθώριο, συγγνώμη για το μεγάλο λάθος, για καμιά συνεργασία, συμμαχία με την αστική τάξη, στο όνομα της υπεράσπισης δήθεν της αστικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας ή αποφυγής κάποιων πιο φιλοπόλεμων δυνάμεων, όπως τις λένε, ή κάποια φορά, όπως τώρα, κάποιων ακροδεξιών δυνάμεων. Η αστική τάξη και η εξουσία της, ως σύνολο, είναι αυτοί που υπονομεύουν και καταστέλουν εργατικά λαϊκά δικαιώματα, κατακτήσεις, προετοιμάζουν πολέμους, τρέφουν
το αυγό του φιδιού. Η συμμαχία της εργατικής τάξης με τη φτωχή αγροτιά και τους επαγγελματοβιοτέχνες αυτοαπασχολούμενους είναι η προοπτική για την εδραίωση της αντικαπιταλιστικής, αντιμονοπολιακής συμμαχίας και πάλης. Τρίτο, στο ερώτημα μεταρρύθμιση ή επανάσταση, απαντάμε ξεκάθαρα ότι είμαστε με την επανάσταση, γιατί κανένα όργανο της αστικής εξουσίας δεν μπορεί να εξανθρωπιστεί δήθεν μεταρρυθμίζοντάς το. Η γραμμή της σοσιαλδημοκρατίας από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα μέχρι τις μέρες μας έχει αποτύχει παταγωδώς. Προκάλεσε μεγάλη ζημιά, οδήγησε σε ήττα το επαναστατικό κομμουνιστικό κίνημα, ενσωμάτωσε εργατικές δυνάμεις στο καπιταλιστικό σύστημα της εκμετάλλευσης, οδήγησε στον παροπλισμό αγωνιστικές, προοδευτικές δυνάμεις της κοινωνικής εξέλιξης. Τέταρτο, η σοσιαλιστική οικοδόμηση ως πρώτη ανώριμη φάση της κομμουνιστικής κοινωνίας ανέδειξε ποιες νομοτέλειες πρέπει να γνωρίζει η επαναστατική πρωτοπορία, να μην τις παραβιάζει, ώστε να εξαλείφει συνειδητά και σχεδιασμένα τα φύτρα της αντεπανάστασης. Πιο συγκεκριμένα, ολέθρια για τη σοσιαλιστική οικοδόμηση και προοπτική ήταν και είναι η θεωρία και πρακτική του σοσιαλισμού με αγορά, είτε αυτή δικαιολογεί την ανοχή σε καπιταλιστικές σχέσεις, είτε σε μακροχρόνια στήριξη της μικρής εμπορευματικής παραγωγής, είτε στη μακρόχρονη κατανομή του κοινωνικού προϊόντος με όρους εμπορίου. Και οι τρεις περιπτώσεις, η κάθε μια ξεχωριστά και όλες μαζί, υπονομεύουν τον κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό. Τον άμεσα κοινωνικό χαρακτήρα της παραγωγής, τον κοινωνικό χαρακτήρα της ιδιοκτησίας στα μέσα παραγωγής. Τελικά καταλήγουν να υπονομεύουν την εργατική εξουσία, αναδημιουργούν και αναπτύσσουν, ισχυροποιούν δυνάμεις της αντεπαναστατικής ανατροπής. Έτσι, αντί για νίκη του κομμουνισμού, έχουμε επιστροφή στον καπιταλισμό, όπως τελικά συνέβη με ορόσημο το 1991 στη Ρωσία και σε συνέχεια σε άλλες χώρες, όπως παραδείγματος χάρη η Κίνα. Πέμπτο, οι μορφές και οι τρόποι που θα γίνεται ή που έγινε αυτό το πισωγύρισμα δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία σε αυτές τις συνθήκες. Στην πρώην Σοβιετική Ένωση, για παράδειγμα, έγινε σταδιακά μέσω μιας οπορτουνιστικής διολίσθησης και παρέκκλησης σε βάθος χρόνων, ξεκινώντας από το 1956 και ξέσπασε βία το 1991, την τελευταία δεκαετία, με την οριστική διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, τη διάλυση του Κομμουνιστικού Κόμματος εκεί και την άνοδο στην εξουσία νέων καπιταλιστικών δυνάμεων, ασκώντας την εξουσία με την μορφή της αστικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, διάβαζε δικτατορίας. Αλλού μπορεί να γίνει σταδιακά, διατηρώντας την εξουσία ένα κομμουνιστικό κόμμα, όμως με σαφή πορεία καπιταλιστικής παλινόρθωσης και εδραίωσης καπιταλιστικών σχέσεων παραγωγής. Όσο και αν αυτή εμφανίζεται σε οποιαδήποτε χώρα ή ακόμα και αν ειλικρινά πιστεύετε από ορισμένους ότι είναι κάποια προσωρινή λύση τακτικής, ακόμα και εκεί που δεν έχουν γίνει ακόμα κυρίαρχες οι καπιταλιστικές σχέσεις, γρήγορα αυτές κυριαρχούν, θα κυριαρχήσουν, φέρνοντας νέο κύμα σύγχυσης και απογοήτευσης σε εργατικές λαϊκές δυνάμεις, οδηγώντας τες και στον παροπλισμό και στην ενσωμάτωση. Η ιστορική πείρα πλέον μας δείχνει ότι τα προβλήματα που εμφανίστηκαν στην πορεία της σοσιαλιστικής οικοδόμησης ερμηνεύτηκαν λαθεμένα ως αδυναμίες που έχει από τη φύση του ο κεντρικός σχεδιασμός. Η λύση έτσι αναζητήθηκε προς τα πίσω, με συνταγές καπιταλισμού, αντί να αναζητηθούν προς τα μπρος, προς την επέκταση δηλαδή και ισχυροποίηση των κομμουνιστικών σχέσεων παραγωγής. Έκτο, σήμερα βρισκόμαστε στον 21ο αιώνα, όπου ο καπιταλισμός κυριαρχεί παγκόσμια. Η ιστορική πείρα διδάσκει ότι σε τελευταία ανάλυση δεν μπορεί στα πλαίσια ενός νέου, ανώτερου κοινωνικού συστήματος,
όπως είναι ο σοσιαλισμός-κομμουνισμός που εμείς έχουμε στο πρόγραμμά μας. Να συνυπάρχουν, να επιβιώνουν για πολύ ουσιαστικά δύο ειδών σχέσεις παραγωγής με διάφορες μορφές, και οι εκμεταλλευτικές καπιταλιστικές και εκείνες που θα οδηγούν στην κατάργησή τους, δηλαδή οι σοσιαλιστικές. Ή θα επικρατήσουν οι μεν ή οι δε. Και η κοσμοθεωρία μας και η ιστορική πλέον πείρα έχει αποδείξει ότι η συνύπαρξή τους γίνεται μόνο το όχημα για την αντεπανάσταση. Έβδομο, μέσα σε αυτή ακριβώς τη σύνθετη κατάσταση οξύνονται οι ενδοϊμπεριαλιστικοί ανταγωνισμοί, οι μεγάλες αντιθέσεις για το μοίρασμα των αγορών, τον έλεγχο των πλουτοπαραγωγικών πηγών, των δρόμων μεταφοράς ενέργειας, εμπορευμάτων, το γεωπολιτικό έλεγχο και αναβάθμιση κάθε χώρα στην περιοχή της και ευρύτερα. Δημιουργούνται νέες συμμαχίες, νέα μπλοκ δυνάμεων που οδηγούν σε άξονες και αντιάξονες, μεγαλώνοντας τους κινδύνους πολεμικών εμπλοκών, όχι μόνο τοπικά, αλλά και περιφερειακά και με ενδεχόμενο γενίκευσης ενός ιμπεριαλιστικού πολέμου. Το σίγουρο, έτσι κι αλλιώς, νομίζουμε ότι είναι η συνέχιση των τοπικών συγκρούσεων και πολέμων, η εμπλοκή ευρύτερων περιφερειακών δυνάμεων και ιμπεριαλιστικών κέντρων, άλλων με άμεση στρατιωτική εμπλοκή, άλλων με διπλωματικό, πολιτικό ή οικονομικό πόλεμο κλπ. Βλέπουμε σήμερα τι γίνεται στη Μέση Ανατολή, με την εγκληματική πολιτική του Ισραήλ, των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την αποστολή φρεγάτας στην Ερυθρά θάλασσα από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ή τι γίνεται στην επίσης γειτονιά μας, στην Ουκρανία, με τον ιμπεριαλιστικό πόλεμο Ρωσίας και του Ευρωασιατικού μπλοκ από τη μια μεριά και Ουκρανίας και του Ευρωατλαντικού μπλοκ από την άλλη, να κλιμακώνεται για τρίτη συνεχή χρονιά. Πλέον πέρασε τον τρίτο χρόνο, αρχίζει ο τρίτος χρόνος, με θύματα τους λαούς. 8. Απέναντι σε αυτές τις συγκρούσεις, κάθε κομμουνιστικό κόμμα δεν μπορεί να στέκει αμήχανο. Οφείλει να διαμορφώσει τη δική του γραμμή μάχης για κάθε χώρα, για κάθε ήπειρο. Γραμμή ανατροπής της ιμπεριαλιστικής βαραβαρότητας που φέρνει οικονομικές κρίσεις, φτώχεια, ανεργία, πολέμους ή την ειρήνη με το πιστόλι στον κρόταφο των λαών. Και αυτό πρέπει να γίνει μελετώντας και την ιστορική πείρα, συνειδητά απορρίπτοντας λαθεμένες επεξεργασίες προηγούμενων δεκαετιών που οδήγησαν σε παροπλισμό, σε μεγαλύτερη αμηχανία, εκτός από την αναποτελεσματικότητα, γνήσια επαναστατικές δυνάμεις μέσα στην κοινωνία. Σε κάθε κομμουνιστικό κόμμα χρειάζεται επεξεργασία γραμμής για την απεμπλοκή της χώρας, του λαού, από πολεμικές ιμπεριαλιστικές επεμβάσεις και πολέμους, υπερασπιζόμενοι μεν τα κυριαρχικά δικαιώματα της κάθε χώρας, κάθε λαού, αλλά με ξεκάθαρη ταυτόχρονη γραμμή ήττας της αστικής τάξης που επιτίθεται σε μια άλλη και με γραμμή ρήξης αντιπαράθεσης με την εγχώρια άρχουσα τάξη, γραμμή ανατροπής της που οδηγεί σε ειρήνη πραγματική και ευημερία του λαού και όχι επιστροφή στο όνομα δήθεν κάποιου εθνικού συμφέροντος γενικά και αφηρημένα σε μια προηγούμενη κατάσταση που το μόνο που θα κάνει είναι να προετοιμάσει πάλι νέες κρίσεις, νέες επεμβάσεις, νέους πολέμους. Ταυτόχρονη επεξεργασία και προβολή βέβαια απαιτείται κατάλληλων συνθημάτων που θα διευκολύνουν και θα κλιμακώνουν τη λαϊκή πάλη, θα ετοιμάζουν δυνάμεις ώστε σε συνθήκες επαναστατικής κατάστασης να κατευθύνουν τις εξεγερμένες εργατικές λαϊκές δυνάμεις σε νικηφόρα σύγκρουση ανατροπής της καπιταλιστικής εξουσίας. Ένατο, μια τέτοια δυναμική αποκλείεται να εμφανιστεί, πιστεύουμε, σαν σε όαση αποκλειστικά σε μια χώρα μεμονωμένα. Η συζήτηση αυτή για το τι πρέπει να κάνουμε γίνεται αυτή ακριβώς την ώρα, σήμερα, στις πλατείες, σε διαδηλώσεις, σε απεργιακές κινητοποιήσεις, σε πόλεις και χωριά, σε εργοστάσια, τόπους δουλειάς, σχολές, σχολεία, σε όλα τα κράτη του κόσμου. Και παντού διοχετεύεται από αστούς, από οπορτουνιστικά κόμματα,
το δίλημμα μόνοι μας, τέλος πάντων, ρε παιδιά, πώς θα μπορέσουμε, δεν είναι ρεαλιστικό, ας κάτσουμε στα αυγά μας. Φαίνεται αυτό στις μεγάλες πρόσφατες κινητοποιήσεις των αγροτών, των εργατών, πολλών κλάδων εργαζομένων. Τι μήνυμα έστειλαν των φοιτητών, της φοιτητικής και μαθητικής νεολαίας και στην Ελλάδα, στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Ιταλία, στην Ισπανία, το Βέλγιο, την Πολωνία, την Τσεχία, την Πορτογαλία, αλλού. Η αποστόμωση όλων των συμβιβασμένων της σοσιαλδημοκρατίας και του οπορτουνισμού, η διάψευση της ητοπάθειας, της μυρολατρείας, δεν μπορεί να προέλθει παρά μόνο από το ίδιο το κομμουνιστικό κίνημα, από όσους και όσες πιστεύουμε στα οράματα, στην πάλη του Οκτώβρη, στο μαρξισμό-λενινισμό. 10. Τελευταίο είναι αυτό. Όπλο μας είναι ο προλεταριακός διεθνισμός. Είναι η κοινή πάλη. Είναι η ταξική και συντροφική αλληλεγγύη, αναγκαία απέναντι σε κάθε εθνικό απομονωτισμό, όσο και στον ιμπεριαλιστικό κοσμοπολιτισμό. Η αρχή του προλεταριακού διεθνισμού είναι επίσης ένα μεγάλο μήνυμα στα 100 χρόνια από το θάνατο του Λένιν. Αποτελεί πολύτιμο δίδαγμα και συμπέρασμα. Γι' αυτό είμαστε σήμερα μαζί με τον Παλαιστινιακό λαό, με όλους τους λαούς της Μέσης Ανατολής, με το λαό της Ουκρανίας και της Ρωσίας, όλους τους λαούς της Ευρώπης, της Ασίας, της Αφρικής, της Λατινικής και Βόρειας Αμερικής, της Οκεανίας. Μόνο στην πάλη της εργατικής τάξης, στην πάλη των λαών, βρίσκεται η ελπίδα της ανατροπής απέναντι σε έναν κόσμο που γίνεται όλο και πιο βάρβαρος και πιο άδικος. Γι' αυτό και από αυτή τη σημερινή εκδήλωση μνήμης, τιμής, αλλά και σκέψης και προβληματισμού για όλες και για όλους, δεν μπορούμε παρά να δηλώσουμε και να βροντοφωνάξουμε ξανά, καθαρά και ξάστερα, ψηλά τη σημαία του σοσιαλισμού κομμουνισμού, την κόκκινη σημαία του Λένιν. Για ένα κόμμα, για ένα ΚΚΕ ακόμα πολύ πιο δυνατό, για την πανευρωπαϊκή αντεπίθεση των λαών, για να σπάσουμε τα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για την Ελλάδα και την Ευρώπη του σοσιαλισμού, για την Ελλάδα των εργατών, όλων των εργαζομένων, των αγροτών, των λαών. Γεια σας.